Παιδιά, γύρισα πίσω στο Roblox Stila Brainrot. Όλοι με λέτε να μπω στο Stila Brainrot γιατί είναι πλέον η μόδα. Ό,τι πει η μόδα. Μην νομίζετε όμως ότι είμαι εγώ έτσι απλά. Κοιτάξτε τι εννοώ. Αυτό το παιχνίδι το έπαιζα όλο το καλοκαίρι για να σας κάνω ένα base tour μου στο Stila Brainrot. Εννοείται έχουμε private server, ποτέ σε public. Μας τα κλέβουν όλα φίλε, χωρίς πλάκα. Και παιδιά, καλό φθινόπωρο, πώς θα περάσετε το καλοκαίρι, γράψτε μου στα comments. Θα μπούμε και λίγο στο Plants vs Brainrot να δείτε. Team Sammy, παιδιά. Κοιτάξτε. Το Witchfuse μου δίνει πάντα καλά πράγματα ρε φίλε. Δεν θέλω να φύγω, δεν ξέρω, μου αρέσει πολύ. Γενικά δεν ξέρω. Βλέπετε παιδιά το όνομα, μην το σχολιάσετε. 6-7, τέλος πάντων. Pumpkin, Spiderini με Taco, Los Mobiles, Los Snow με Hotspotsitos με 3 trade. Παιδιά, είχα και ένα Candy Los Mobiles με ένα mutation 133 εκατομμύρια το δευτερόλεπτο, αλλά μετέφερνα κάποια brainrots με τα joins και joinάρε κάποιος και μου το πήρε ένας φίλος του Roblox. Τον είχα. Και μπορεί μια μέρα να σας κάνω φίλο. Και άμα θέλετε μπορούμε να κάνουμε και trade. Κοιτάξτε παιδιά, στα λεφτά πολύ καλά, 48 τρισεκατομμύρια, όχι και άσχημα. Κοιτάξτε, πάνω δεν έχω τίποτα και το rebirth μου δεν είναι πολύ καλό. Έχω και ένα άλλο account που έχει καλά rebirth. Sorry, excuse me. Αλλά αυτό δεν έχει πολύ καλά και έχω τα καλά μου brainrots εδώ. Οπότε δεν μπορώ να κάνω rebirth εδώ γιατί δεν θέλω να τα χάσω τα λεφτά, θέλω να τα κρατήσω. Παιδιά, αυτό εδώ πέρα είναι το αγαπημένο μου brainrot. Το έχω μέσα στη βάση μου, το Telemorte Gold με crab. Μ' αρέσει πολύ, είναι 2% πιθανότητες. Το πήρα από το Spooky Lucky Blocks Admin Abuse. Ήταν πολύ ωραίο. Τώρα παιδιά σας είπα ότι πάμε για Plants vs Brainrots και θα σας δείξω και εκεί. Είναι πολύ καλά, είναι πολύ καλά και εκεί, δεν είναι άσχημα. Ναι. Και μία τελευταία στο Don't Wake the Brainrots. Τώρα κάνω tour και μετά ανεβαίνουν βιντεάκια. Μπορεί να είναι κάποια με admin abuse, μπορεί να είναι, δεν ξέρουμε. Μπορεί να ανεβάσουμε ωραία βίντεο. Περιμένετε να κάνει load. Ωραία. Όπως παιδιά βλέπετε, έχω κάνει σε μια συγκεκριμένη σειρά εδώ πέρα τα plants μου. Τα έχω βάλει σε σειρά, να μην είναι έτσι ανακατεμένα. Και έχω φροντίσει κάθε σειρά να έχει secret plant. Εδώ πέρα έχουμε ένα grape, ένα cocotank, ένα watermelon, ένα yubi, ένα τοματόρο που είναι πολύ καλό, level 6, μακάρι να πάει 7 ώστε να κάνω το εννοούσα. Και άλλο ένα τοματάριο level 2, καλό είναι για level 2. Σε αυτή τη σειρά τώρα πάμε με αυτό το cocotank. Για level 3 πολύ καλό 4 DPC. Sunflower, καλό damage στο 121. Τρομπίνο, level 6, το καλύτερο plant αυτό 21 damage. Και αυτή το eggplant, φίλε, δεν ξέρω να μιλάω, δεν ξέρω τι έχω πάθει.
Why am I stuttering? Αυτή είναι μία μελιτζάνα. Αυτό είναι ένα watermelon. Τώρα θα τα λέω στα αγγλικά, γιατί δεν μπορώ να μιλήσω, δεν ξέρω τι έχω πάρει. Εδώ πέρα το κάνω trade, έχω άλλα 2 και θα σας δείξω και στα brain notes τι εννοώ. Έχω ένα watermelon, ένα Mr. Carrot, ένα Mr. Carrot και ένα Mr. Carrot εδώ. Και αυτά τα στρομπίνο, έχω και αυτά, έχω και το mango, πολύ ωραίο. Ναι, πολύ καλά, πολύ καλά. Και τώρα πάμε στα brain rots. Εδώ πέρα έχουμε το Pampini Repiera. Δεν μπορώ να διαβάσω, δεν μπορώ να μιλήσω. Τι έχω πάθει, Θεέ μου? Τι έχω πάθει? Άλλες μέρες διαβάζω μια χαρά. Τι έχω πάθει τώρα, φίλε? Sorry φιλαράκι, δεν σε βλέπω για trade. Αυτό βγάζει ένα 74 κάπου το δευτερόλεπτο, αυτά είναι 66, 81, καλό, Dragon Cannelloni Gold, Pampino Camelo κι άλλο, εντάξει, 27 το second, καλό είναι, second, εντάξει, καλά είναι, το Pampino Camelo και το Dragon, καλά είναι. Και μετά πάμε στο Strawberry Elephant. Αυτό είναι το trade που έδωσα 2 της Lemon. Άλλο ένα Pampino Camelo, ένα 6. Το αγαπημένο μου, ναι, χωρίς πλάκα. Blueberry είναι αυτό που είναι μάγμα, εντάξει καλό. Εντάξει, καλό και αυτό, καλό και αυτό. Καλά είναι. Πάμε στο Don't Wake the Brain Rots. Αλλά είναι σε ένα άλλο account. Τι να κάνω? Να είναι στο άλλο account μου. Δεν ξέρω ρε φίλε. Τώρα δεν θα κάνω logout, οπότε όχι στο Plants vs Brain Rots. Και το 99 Eggs in the Forest στο άλλο account είναι αυτός εδώ πέρα, αυτός εδώ πέρα, το μισό αυτό να. Μου έκλεψε το 133 το second Los Mobiles. Αυτός είναι ο ξαδερφός μου, δεν ξέρω γιατί τον έχω. Όχι εσύ ρε. Τέλος πάντων. Ναι, πολύ καλά τα έχω σε αυτά. Τι παιχνίδι ζείτε, φίλε? Ναι, βλέπετε κι εσείς αυτό. Cut that editor. Θεέ μου, τι άλλα παιχνίδια έχουν βγει? Μπορεί να μου πει κανείς? Και θα το στείλα Soccer Gardander να σας δείξω και μετά... Πολύ ωραίες κάρτες έχω. Πάρα πολύ ωραίες κάρτες. Τέλος πάντων, έχω αυτό το Halloween Fountain, αυτό το 97 Μουσκέτς, τον Ζιντάν και το Ροναλντίνιο. Κάτσε να δούμε τώρα τι βγαίνει από το road εδώ πέρα. Και να δούμε. Βασικά και να το πάρει, δεν με νοιάζει. Το φτάνω. Δεν πειράζει.
έχω 500 άτομα ρε φίλε. Παιδιά, θα τα πούμε σε κάποια άλλα βίντεο.